Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε. Να έχουμε ένα όμορφο απόγευμα. Σπύρο. Πρόεδρε, όχι ακόμα. Θα σου δώσω εγώ το λόγο. Σπύρο, είστε έτοιμοι? Ξεκινάμε. Καλησπέρα λοιπόν, καλώς ήρθατε. Στη Παναγιά στην εκκλησιά, στον κάμπο της Λευκάδας, καπεταναίοι κάθονταν, όλοι νηξακουσμένοι. Τον Κατσαντώνη καρτερούν, το πρώτο παλικάρι, για να τον κάνουν αρχηγό της κλεφτουριάς καμάρι. Της Παναγιά την εκκλησιά μωρέ στον από τη λεμνά αντάς καπετάνε ωρε καπετάνε η καθόλου ωρε καπέτανε η κάθοντα μωρεν όλοι τον Κατσαντώνη, ωρε τον Κατσαντώνη καρτερό.
τσαντώ νικάρτερο μωρέ το πρώτο ουρε για να τον κάνω, ουρε για να τον κάνω να αρχίγω. Μια και ξεκινήσαμε με τραγούδι, να ευχαριστήσουμε καταρχήν τον κύριο Σπύρο Γιαννιό και την ορχήστρα του κυρίου Κώστα Τζελέπη, γιατί θα μας πούνε ωραία δημοτικά τραγούδια, τα οποία είναι αφιερωμένα στην Επανάσταση του 1821. Αγαπητοί φίλοι, μέλη του συλλόγου μας, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, βλέπω αρκετούς εδώ, αν και τα φώτα έχουν σβήσει. Βλέπω τον πατέρα Σεραφείμ, εκπρόσωπο του Παναγιωτάτου, του Σεβασμιωτάτου. Είμαστε συνηθισμένοι στη Θεσσαλονίκη να λέμε Παναγιώτατα. Μητροπολίτη του κυρίου Νικοδήμου, τον οποίο έχω την τιμή να γνωρίζω και να αγαπώ. Βλέπω τον αντιδήμαρχο και άλλους αντιδημάρχους από το Δήμο Θέρμης, τον κύριο Αγγέλου, τον κύριο Μουστάκα, τον κύριο Γέρμανο. Βλέπω τον πρώην δήμαρχο και αντινομάρχη, τον φίλο τον Γιάννη τον Μπίκο. Βλέπω τη διοικήτρια του Θεαγενείου Νοσοκομείου, την αγαπητή μου Λιάννα Κουρτέλη Ξουρή, και πολλούς άλλους που δεν μπορώ να ξεχωρίσω. Νομίζω κάπου είναι και η Περιφερειακή Σύμβουλος η Δήμητρα, η Γιαννιού και πολλοί άλλοι. Όλοι είστε ένας προς ένας ξεχωριστοί, σας εκτιμώ. Και τον πρώην πρόεδρο της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας, τον καλωσορίζουμε, τον κύριο Γιώργο Μουτσιάνο. Με ιδιαίτερη τιμή, και είναι μεγάλη τιμή και για μένα, να έχω σήμερα την ευθύνη του συντονισμού αυτής της εκδήλωσης και να κάθομαι ανάμεσα σε δύο πολύ σημαντικούς ανθρώπους, γιορτάζουμε την εθνική μας επέτειο, τη διπλή γιορτή του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου και της Επανάστασης του 1821. Για άλλη μια φορά σας ευχαριστούμε που μας τιμάτε με την παρουσία σας και ελπίζουμε πραγματικά να απολαύσετε αυτό το πρόγραμμα το οποίο έχουμε ετοιμάσει, και είναι μια καλή στιγμή να ευχαριστήσω τους αόρατους ανθρώπους που κρύβονται πίσω από αυτή την εκδήλωση. Χωρίς να τους αναφέρω, γιατί είναι και ταπεινοί, παρά τα σκουντήματα που δέχονται. Θα παρακαλέσω αρχικά τον πρόεδρο του Συλλόγου, κύριε Πρόεδρε, να μας πείτε δύο κουβέντες, σύντομα. Σεβαστοί πατέρες, κύριοι αντιδήμαρχοι, αγαπητοί προσκεκλημένοι, φίλες και φίλοι του Συλλόγου Σαρακατσαναίων Δήμου Θέρμης. Σας καλωσορίζω εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου στη σημερινή επετειακή εκδήλωση που έχουμε τη χαρά να σας υποδεχόμαστε, και λέω επετειακή γιατί ουσιαστικά από τη μια έχει να κάνει με τη διπλή γιορτή που όλοι γνωρίζουμε της 25ης Μαρτίου για την απελευθέρωση και την Επανάσταση του 1821 και τον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου. Και από την άλλη, γιατί ουσιαστικά ο Μάρτιος είναι ο γενέθλιος μήνας του Συλλόγου μας. Ένας χρόνος έχει περάσει από την ίδρυση του Συλλόγου, ένας χρόνος γεμάτος δράσης, και παίρνουμε το κουράγιο από τη δική σας συμμετοχή. Σήμερα ουσιαστικά
γιορτάζουμε σαν λαός ένα διπλό χαίρε. Το χαίρε και χαριτωμένη και το χαίρε χαίρε ελευθεριά. Μαζί με αυτά εδώ λοιπόν, σε συνδυασμό με την επαιτειακή εκδήλωση, όπως είπα και πιο μπροστά του συλλόγου μας, έχουμε τη χαρά να έχουμε σήμερα κοντά μας τον κύριο Γιώργο Καρατάσο που θα συντονίσει την συζήτηση όλη, αλλά και δύο μιλητές. Τον πατέρα Μάξιμο τον Ιβηρίτη, ο οποίος θα μας πει για το θρησκευτικό συναίσθημα, για τη θρησκευτική πίστη στην Επανάσταση του 1821 και τη σημασία που είχε, και τον κύριο Κοτσιόπουλο, καθηγητή πανεπιστημίου στη Θεολογική Σχολή, ο οποίος θα μας αναλύσει για τη συνεισφορά ιδιαίτερα του Γεωργίου Καραϊσκάκη στην Επανάσταση του 1821. Μέσα από αυτές τις αναλύσεις, τοποθετήσεις των δύο εκλεκτών προσκεκλημένων μας, θα προσπαθήσουμε όλοι όχι απλά να θυμηθούμε τα γεγονότα του 1821, αλλά να τα ζήσουμε, να μάθουμε πτυχές οι οποίες πολλές φορές δεν είναι στο μυαλό μας. Πτυχές οι οποίες θα δώσουν έναν ιδιαίτερο τόνο σε αυτά τα δύο σημαντικά γεγονότα. Τη θρησκευτική πίστη που έδωσε δύναμη σε όλους τους ήρωες του 1921 και απελευθέρωσαν τη χώρα μας, και τη συμβολική και τη συμμετοχή τους μέσα στην Επανάσταση, με μια ιδιαίτερη προσέγγιση για τον Γεώργιο Καραϊσκάκη. Σας ευχαριστώ εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου που είσαστε σήμερα παρόντες στην εκδήλωση. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, Πρόεδρε. Να καλωσορίσουμε και ανθρώπους που είναι μακριά από το δικό μας Δήμο. Βλέπω την Δημοτική Σύμβουλο από το Δήμο Λαγκαδά. Σωστά. Και αν μου διαφεύγει κάποιος, ζητώ ειλικρινά συγγνώμη. Πανελοσογιότατε, πατέρα Σεραφείμ, εκπροσωπείτε τον Σεβασμιότατο. Θα θέλατε να μας κάνετε έναν χαιρετισμό. Σας ευχαριστώ. Οσιολογιότατε, πατέρα Μάξιμε, κύριε Κοτσιόπουλε, κύριε Αντιδήμαρχοι, φίλες και φίλοι. Με ιδιαίτερη χαρά και τιμή μεταφέρω σήμερα τις πατρικές ευχές του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας, του κυρίου Νικοδήμου, ο οποίος, αν και δεν μπόρεσε να είναι παρόν ο ίδιος, νοερά βρίσκεται ανάμεσά μας και στέλνει την αγάπη του και τιμά αυτήν την εκδήλωση τιμής και μνήμης. Συγκεντρωθήκαμε εδώ όλοι για να ακούσουμε τι θα μας πούν οι αξιόλογοι ομιλητές μας. Να διδαχθούμε και να ωφεληθούμε από τις δύο μεγάλες αξίες που στήριξαν το γένος μας, την πίστη στον Χριστό και την αγάπη στην ελευθερία της πατρίδας μας. Οι δύο αυτές έννοιες ήταν αδιαχώριστες στην ψυχή των αγωνιστών του 1821, οι οποίοι ύψωσαν το λάβαρο της Επαναστάσεως με το σύνθημα «Για του Χριστού την πίστη την Αγία και της πατρίδος την ελευθερία». Ανάμεσά τους ξεχωρίζει η μορφή του Γεωργίου Καραϊσκάκη, ενός αγωνιστή που με θάρρος και αυτοθυσία αφιέρωσε την ζωή του στην απελευθέρωση του έθνους. Ο αγώνας του μας εμπνέει ακόμα και σήμερα, καθώς η ελευθερία και η πίστη δεν είναι μόνο κληρονομιά, αλλά και ευθύνη για την κάθε γενιά. Ο Απόστολος Παύλος μας υπενθυμίζει «Ή ο Θεός με θυμών, τις καθημών». Έτσι και οι ήρωες του γένους μας, με την εμπιστοσύνη τους στο Θεό, δεν λύγησαν μπροστά στον φόβο της τυραννίας και της απειλής. Όλοι οι ήρωες διαχρονικά έδωσαν τη ζωή τους για την πίστη και την αγάπη τους στην πατρίδα, γινόμενοι πρότυπα γενναιότητας και αυτοθυσίας. Ας διδαχθούμε από τη ζωή τους και ας τους μιμηθούμε στο μέτρο του δυνατού. Ευχόμαστε η απόψινή εκδήλωση να μας ενδυναμώσει πνευματικά και να μας εμπνεύσει να πορευθούμε με την ίδια αφοσίωση στην πίστη, την πατρίδα και τις αξίες που κρατούν ζωντανό το έθνος μας. Ο Θεός να ευλογεί όλους μας και την πατρίδα μας. Καλή δύναμη και καλή επιτυχία στην απόψινή εκδήλωση. Σας ευχαριστώ. Και θα μας ενδυναμώσει και θα μας εμπνεύσει, πατέρα Σεραφείμ, είμαι βέβαιος. Θα παρακαλέσω τον αρμόδιο αντιδήμαρχο, φίλο και καλό αγωνιστή και μάλιστα συμπαραστάτη,
όλους αυτούς τους μήνες που ο Σύλλογος ιδρύθηκε, υπάρχει πραγματικά ένας καλός συνοδοιπόρος σε αυτή την προσπάθεια. Και όχι μόνο ο κύριος Αγγέλου, ίσως και κάποιοι άλλοι, να μην πούμε περισσότερα, εκπροσωπεί τον Δήμαρχο, τον κύριο Θόδωρο Παπαδόπουλο, και ελπίζω να μας τιμήσει αργότερα και ο Δήμαρχος. Κύριε Αγγέλο, έχεις το λόγο. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Εκ μέρους του Δήμου μας, του Δημάρχου μας, σας καλωσορίζω στο σπίτι του πολιτισμού της Θέρμης. Τι έχουμε σήμερα εδώ? Ένα νεογέννητο, όπως είπε και ο πρόεδρος, ο κύριος Βαζούρας, το οποίο μάλλον προήλθε από έναν επώδυνο τοκετό και μας απασχολεί πάρα πολύ την τελευταία χρονιά με πολύ ευχάριστο τρόπο. Μας έχει γεμίσει με πάρα πολύ όμορφες εκδηλώσεις και τους εύχομαι και τον επόμενο καιρό, τα επόμενα χρόνια, να είναι το ίδιο δραστήριοι με την ίδια Θέρμη και να μας διοργανώνουν έτσι πολύ ωραία πράγματα, με αφορμή βέβαια όχι μόνο την εθνική επέτειο και όλα τα σαρακατζάνικα ήθη και έθιμα. Ξεβάσμια γέροντας, σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας απόψε εδώ, κύριε Κοτσιόπουλε. Περιμένουμε ανυπομονησία τις ομιλίες σας. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, Αντιδήμαρχε, και να συνεχίσουμε με ένα ακόμα τραγούδι που αναφέρεται στην Επανάσταση. Ο Σπύρος ο Γιαννιός πάλι με την ορχήστρα του κυρίου Τζελέπη. Λάμπουν τα χιόνια στα βουνά. Λάμπουν τα χιόνια στα βουνά και ο ήλιος στα λαγκάδια. Έτσι λαμπήκε η κλεφτουριά οι κολοκοτρονέοι που έχουν τα σύρνια τα πολλά, τις ασημένιες πάλες. Αυτοί δεν καταδέχονται τη γης να την πατούνε. Καβάλα πάνε στην εκκλησιά, καβάλα προσκυνάνε. Καβάλα παίρνει αντίδερο απ' του παπά το χέρι. Ρίχνουν φλουριά στην Παναγιά, φλουριά και στους Αγίους και στον Αφέντη το Χριστό τις ασημένιες πάλες. Τις ασημένιες πάλες ναυτί δεν κόρε δεν κατατρέχονται. Ναυτί δεν
καβάλαπα, ωρε πας στην εκκλησιά. Καβάλα μπρος γίνανε, καβάλα πε, ωρε παίρναν δίδερο. Καβάλα πε, ωρε πέραν δίδερο, να το παπά το χέρι να φύδεγα, ωρε δεν καταδέχονται. Ευχαριστούμε τον κύριο Γιαννιό και εδώ στο πάνελ ο καθηγητής τουλάχιστον μου φέρει, δεν ξέρω αν θέλει να χορέψει ή αν θέλει να μιλήσει, κύριε Μογλενίδη. Τον βλέπω έτοιμο. Είναι πραγματικά για μένα πολύ μεγάλη τιμή να έχω το λόγο και να καλώ στο βήμα τον πανασυσιολογιότατο μοναχό γέροντα Μάξιμο Ιβυρίτη Νικολόπουλο, εκ Καμενιάνων Καλαβρίτων, για να μας μιλήσει για τη θρησκευτική διάσταση της σημερινής ημέρας με θέμα ο Ευαγγελισμός της Θεοτόκου και η θρησκευτική πίστη στον αγώνα του 1821. Ο γέρον Μάξιμος διετέλεσε πρωτοεπιστάτης του Αγίου Όρους Άθο και είναι επίτιμος καθηγητής του Διεθνούς Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και αντεπιστέλλον μέλος της Εταιρείας Μακεδονικών Σπουδών. Έχει συγγράψει περίπου 30 αυτοτελή έργα, 200 μελέτες ιστορικού και θεολογικού περιεχομένου και εγώ, Άγιε Γέροντα, ξεχώρισα αυτή τη σημαντική έκδοση, το Χριστιανικό Θρησάβρισμα, στο οποίο έχουν καταγραφεί και μελετηθεί όλα τα γνωστά ιερά κατάλοιπα του Ιησού Χριστού και της Υπεραγίας Θεοτόκου και νομίζω ότι δουλέψατε περίπου 30 χρόνια σε αυτό. Η πίστη ήταν πηγή δύναμης για τους προγόνους μας και ο Ευαγγελισμός της Θεοτόκου συνδέεται άρρηκτα με την ελευθερία της πατρίδος μας. Άγιε Γέροντα, έχετε το λόγο. Ευλογημότατε κύριε καθηγητά, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, πανέλληνες Σαρακατσαναίοι, οι οποίοι ψυχήτε και σώματι διακρίνεστε δια το αίσθημα του πατριωτισμού και της υπερηφανίας, όπως διακρίνονται όλοι οι αθάνατοι ημών πρόγονοι, οι οποίοι παρέμειναν χριστοφόροι και απροσχήνητοι εις τους Οθωμανούς κατακτητάς και εγωνίστησαν ψυχήτε και σώματι δια την ελευθερία της πατρίδος μας. Ανταποκρινόμενος με βαθυτάτην συγκίνηση και χαράν εις την τιμητική πρόσκληση του Συλλόγου Σαρακατσαναίων Γεώργιος Καραϊσκάκης Δήμου Θέρμης Θεσσαλονίκης, όπως παραστώ ως ομιλητής εις την επαιτειακήν ταύτην εκδήλωση υποτίτλων για του Χριστού την πίστην την Αγίαν και της πατρίδος την ελευθερία, ιδού πάρημι με θυμών ή να απευθύνω λόγων αγαθών εις την αγάπη σας δια την θρησκευτική διάσταση της ευσύμου ημέρας του Ευαγγελισμού, της Περαγίας Θεοτόκου και της θρησκευτικής πίστεως των προγόνων μας, ως πηγήν δυνάμεως εις των εθνικών ιερών αγώνα του 1821.
Την λαμπράν και δαφνοστεφή ταύτην ημέραν, 25 Μαρτίου, εκάστην του έτους, το γένος μας εορτάζει και πανηγυρίζει μεγαλοπρεπώς δύο μεγάλας εορτάς, μίαν θρησκευτικήν και μίαν εθνικήν. Πρώτον, τον Ευαγγελισμό της Υπεραγίας Θεοτόκου από τον Αρχάγγελον Γαβρίλ και δεύτερον, την επέτειον της ενάρξεως της Ελληνικής Επαναστάσεως του 1821. Δύο αυτές εορτές συνδυάζονται αρμονικώς και η μία τονίζει το νόημα και το περιεχόμενο της άλλης. Και εις τας δύο ταύτας εορτάς εορτάζομεν την απόκτηση του πολυτίμου αγαθού της ελευθερίας, δηλαδή της πνευματικής με την θρησκευτική εορτήν και της εθνικής με την επέτειον της ενάρξεως του Ιερού Αγώνος του 1821. Με την θεσπεσίαν θεομητρική εορτήν του Ευαγγελισμού εορτάζομεν την έναρξη της πραγματοποιήσεως της προαιωνίου Βουλής του Θεού δια την αποστολή του Υιού του εις τον κόσμον, δια να τον ελευθερώσει από τις δουλείας της αμαρτίας. Με τον εορτασμό της Εθνικής Επετείου της 25ης Μαρτίου 1821, οι Πανέλληνες αποτείωμεν φόρον τιμής προς τους προτεργάτας της ελληνικής πάλι γενεσίας. Τούτο αποτελεί ασφαλώς καθήκον, αλλά και θαυμασίαν ευκαιρίαν διημάσους απογόνους των ηρωομαρτύρων του γένους, ώστε να κοινωνόμεν των ανεκτιμήτων διδαγμάτων, τα οποία εκπηγάζουν από τα έργα, τας δραστηριότητας και τας επιτυχίας των ηρωικών αγωνιστών για την ελευθερία της τότε σκλαβωμένης πατρίδας μας. Είναι εις όλους γνωστόν ότι την 29η Μαΐου 1453 συνετέθη η πλέον θλιβερά σελής της εθνικής αλλά και της πνευματικής μας ιστορίας. Η Κωνσταντινούπολης και μαζί ο ελληνικός πολιτισμός και η ελευθερία της Ορθοδόξου σκέψεως ενταφιάστηκαν κάτωθεν της Οθωμανικής τέφρας. Η βασιλεύουσα, η πόλη στο κέντρο ενός κόσμου φωτός, εγένετο η έδρα της θηριωδίας, της αμαθίας και της μεγαλοπρέπου ακαλαισθησίας. Η μουσουλμανική καταιγής εσάρωσεν ανεφίκτον εκάστην εστίαν πνευματικής ταλπορής εις μίαν ανιστόρητον προσπάθειαν καταστροφής του πατρογονικού πολιτισμού μας, πολιτικού μας πλούτου. Η νέα όμως ημερομηνία, 25 Μαρτίου 1821, αποτελεί δια το γένος των Ελλήνων όχι μόνον ορόσημον ηρωισμού, αυτοθυσίας και θελήσεως, αλλά και πάμφωτων φάρων, δια να σηματοδοτεί την δική μας πορεία στον συνεχή και επίμονον αγώνα μας υπέρ των ιερών και οσίων της φυλής μας. Η Ελληνική Επανάσταση του 1821 υπήρξε ασφαλώς ένα των σπουδαιότερων ευρωπαϊκών γεγονότων του 19ου αιώνα, διότι ανέτρεψε τα θέσεις της Ιεράς Συμμαχίας του 1814, δηλαδή των απολυταρχιών της Αυστρίας, Ρωσίας, Πρωσίας, Αγγλίας και Γαλλίας, και ήνιξε την οδόν των επαναστατικών και κοινωνικών εξελίξεων στην Ευρώπη. Καθώς γνωρίζομεν, η Επανάσταση του 1821 δεν ήρθε ακριβώς την 25η Μαρτίου, αλλά στις διαφόρους ημερομηνίες εις εκάστην περιοχή. Ο αρχηγός της φιλικής εταιρείας Αλέξανδρος Υψηλάντης εκήρυξε την Επανάσταση εις το Ιάσιον της Μολδαβίας την 23η Φεβρουαρίου 1821 με το σύνθημα «Μάχου υπερπίστεως και πατρίδος». Θέλω να τονίσει δια τούτου ότι ο αγών θα εγένετο δια τα δύο μεγάλα μας ιδανικά, την υπεράσπιση της χριστιανικής θρησκείας και την απόκτηση της εθνικής ελευθερίας. Παρόμοιον ήτο και το σύνθημα των αγωνιστών οι οποίοι επολέμουν δια του Χριστού την πίστην την Αγίαν και της πατρίδος την ελευθερίαν. Η Επανάσταση του Αλεξάνδρου Υψηλάντου στην Μολδοβλαχίαν κατεπνίγει από τις σειράς τουρκικάς δυνάμεις και έσβησε τους 2 πρώτους μήνες. Και σε άλλες περιοχές η Επανάσταση κατεπνίγει στο αίμα. Μακεδονίαν, Θεσσαλίαν, Ήπειρον, Νήσους και Αιγαίων, Κρήτην και Κύπρον. Μόνον στην Πελοπόννησον ο αγών ευδοκίμησε με πολλάς επιτυχίας στην αρχήν και έμελε να κρατήσει στο στρατιωτικών και διπλωματικών πεδίων μίαν δεκαετίαν περίπου, μέχρι ότου υπογραφεί η ληξιαρχική πράξη της γεννήσεως του νέου ελληνικού κράτους έθνους. Η ημερομηνία των εξεγέρσεων και των επισήμων επαναστάσεων
με προκηρύξεις υψώσεις επαναστατικών σημειών, δοξολογίας και δεήσεις προς τον ύψη των Θεών, ήρχισαν από τα μέσα Μαρτίου του 1821 εις την Πελοπόννησον, ενώ εις άλλα μέρη των Απρίλιων και των Μάιων του ιδίου έτους. Από τους προτεργάτες της Επαναστάσεως είχαν οριστεί αρχικώς 3 διασταλτικές ημερομηνίες δια την έναρξη του αγώνος. Η 25η Μαρτίου, η 23η Απριλίου και η 21η Μαΐου, του Ευαγγελισμού δηλαδή του Αγίου Γεωργίου και του Αγίου Κωνσταντίνου. Όμως των ορούν των γεγονότων δεν ειδηνήθη ουδεμία δύναμης να συγκρατήσει, διότι οι επαναστάσεις ομοιάζουν με ορμητικά ρεύματα, τα οποία συμπαρασύρουν τα πάντα εις το διάβατον. Επίκεντρον όμως όλων τούτων εξεγέρσεων θεωρήθη 25 Μαρτίου, διότι τότε είχαν απελευθερωθεί τα Καλάβρητα και Καλαμάτα και είχε αρχίσει η πολιορκία των Τούρκων εις το κάστρον των Παστορών. Η πρώτη επίσημος ορκομοσία των αγωνιστών φέρεται να έλαβε χώραν την 17η Μαρτίου 1821 στην Αγία Λαύρα των Καλαβρίτων, ανήμερον της εορτής του Αγίου Αλεξίου, του οποίου η τιμία κάρα ευρίσκεται εκεί. Εκεί λοιπόν ετελέστη πανηγυρική δοξολογία υπό του Μητροπολίτου Παλαιών Πατρών Γερμανού και του Επισκόπου Κερνίτσης Προκοπίου, παρουσία πλήθους κόσμου. Κατά την διάρκεια επίσης Αγρυπνίας στην Αγία Λαύραν 20 προς 21 Μαρτίου 1821 ανέγνωσεν ο Παλαιών Πατρών Γερμανός το κείμενο της διακηρύξεως προς τον κλήρον και τους πιστούς της Πελοποννήσου δια την επίσημον έναρξη της Επαναστάσεως. Τα ξημερώματα της 21ης Μαρτίου 1821 ο Γερμανός ύψωσεν ως σημαίαν και το λάβαρον της Επαναστάσεως κάτωθεν της Ιωνοβίου ιστορικής πλατάνου της Μονής, όπου οι αγωνιστές έδωσαν των όρκων ελευθερία ή θάνατος. Ακολούθως επετέθησαν κατά των Τούρκων και ελευθέρωσαν τα Καλάβρητα, 21 του μηνός Μαρτίου. Οι Καλαβριτινοί λοιπόν πρώτοι μεταξύ ίσων, εκεί στην Αγία Λαύρανε πρωτοστάτησαν. Τούτο το επληροφορήθη ο Σουλτάνος και εξ αυτής της αιτίας μεταξύ άλλων απειγχώνησε τον Αγιότατον Πατριάρχην Κωνσταντινούπολεως Γρηγόριον τον Πέμπτον, του οποίου ιερόν βλάστημα εκ νεότητος ήτο ο εθνεγέρτης Παλαιών Πατρών Γερμανός. Στο έγγραφον, το οποίο εκρέμασαν στο λαιμό του Πατριάρχου, γράφουν οι Τούρκοι ότι κατήγεται από τα Καλάβρητα, εκ λάθος, γιατί από τη Δημητσάνα. Όμως συνέδεσαν ότι γνώριζαν ότι ο Παλαιών Πατρών Γερμανός και η καταγωγή βέβαια που δείτε από νεκρά ήταν κοινή, ακριβώς στοχοποίησαν τον Άγιο Γρηγόριο τον Πέμπτο. Με το αίμα λοιπόν του πρωτομάρτυρου της ελληνικής ελευθερίας, Αγίου Γρηγορίου του Πέμπτου, ευάφη την 10η Απριλίου 1821 η πανεθνική εξέργηση του γένους. Ο Γρηγόριος, ο οποίος δια του εικονικού αφορισμού κατά των επαναστατών έριψε στάχτην εις τους οφθαλμούς των Τούρκων. Οι Τούρκοι λέγουν ότι μας ξεγέλασε, δεν μας εφανέρωσε την Επανάσταση, δι' αυτό τον και τον κρεμάμε. Για να σώσει λοιπόν το άοπλον γένος εκ της άνευ άλλου όρου γενικής σφαγής, ή το η πηγή και το κέντρο της όλης εθνικής κινήσεως, ή το καθώς γράφει ο στρατηγός Μακρυγιάννης εις τα απομνήμονευματά του, εκείνος ο οποίος εστήριξε το έργο της φιλικής εταιρείας και την περιέσωσε από την διάλυση. Το γράφει αυτό ξεκάθαρα ο Μακρυγιάννης και μάλιστα τελευταία βρέθηκε στην Κωνσταντινούπολη και η αίθουσα στην οποία εκεί είχε μεταφερθεί από την Οδυσσό η έδρα της φιλικής εταιρείας και βρέθηκε εκεί και το μονόγραμμα του Αγίου Γρηγορίου του Πέμπτου ή του αρχηγός της φιλικής εταιρείας. Την 23η Μαρτίου 1821 απελευθερώθηκε η Καλαμάτα, αφού ανεγνώστη πρώτερον μία άλλη διακήρυξη παρομοία εκείνης της Αγίας Λαύρας Καλαβρίτων. Δύο αύτε προκηρύξεις με τας οποίες οι Έλληνες εδηλοποιούν απεριφράστως την επανάσταση αυτών εναντίον των Τούρκων και ότι είχαν αποφασίσει να ελευθερωθούν ή να αποθάνουν, τας έδωκαν στους προξένους των ευρωπαϊκών κρατών εις τας πόλεις των. Ούτω διακηρύχθη σε όλον τον κόσμο η έναρξη ελληνικής επαναστάσεως του 1821 δια την απόκτηση της εθνικής ελευθερίας. Η ελληνική επανάσταση του 1821 διήλθε δια πολλών κυμάτων, μέχρι ότου φτάσει εις αίσιον τέλος. Κατά το πρώτον και δεύτερον έτος οι Έλληνες εκέρδισαν πολλάς νίκας εις τα συγκρούσεις, οι οποίες έλαβαν χώραν εις την Πελοπόννησον με αποκορύφωμα την άλωση της Τριπολισσάς
και την καταστροφή της μεγάλης στρατιάς του Δράμαλη εις τα Δερβενάκια. Το ίδιο συνέβη και στην στερεάν Ελλάδα, όπου εις τα σχήρια των Ελλήνων περιήλθον πόλεις, Τινές και κάστρα των Τούρκων. Το 1823 υπήρξε μία κάμψη στο αγώνος εξαιτίας των αντιπαραθέσεων στρατιωτικών και πολιτικών, οι οποίοι οδήγησαν εις εμφυλίους συγκρούσεις το 1824 και 1825 και έβαλαν εις κίνδυνο τα όσα είχαν κατακτηθεί μέχρι τότε. Τα πράγματα γίνονται δυσκολότερα με την αποβίβαση του Αιγυπτίου σατράπου Ιβραήμ Πασά στην Πελοπόννησον το 1825, την πτώση του Μεσολογγίου το 1826 και της Ακροπόλεως το 1827. Η επακολουθήσια ναυμαχία του Ναβαρίνου το 1827 και η κατά το επόμενο έτος 1828 άφιξη του Ιωάννου Καποδιστρίου εις στην Ελλάδα έδωσαν νέαν πνοήν εις τον αγώνα. Τον επίλογο της Ελληνικής Επαναστάσεως του 1821 έγραψε ο αυτάδελφος του Αλεξάνδρου Υψηλάντου Δημήτριος Υψηλάντης με την μάχη της Πέτρας την 12η Σεπτεμβρίου 1829. Κατά τον δεκαετή εκείνον αγώνα έβρον το θάνατον 800.000 Έλληνες. Εν συνόλο, εάν περιοριστόμεν εις των ελλαδικών χώρων 2.500 εκατομμυρίων ψυχών, το 1 τρίτο δηλαδή, των Ελλήνων σκοτώθηκαν στον αγώνα του 1921. Επομένως, την Ελληνική Επανάσταση του 1821, για να την ορίσει κάποιος πρέπει να την γνωρίσει από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Ο στρατηγός Μακρυγιάννης έχει γράψει με τον αυθεντικό του λόγο στα απομνήμονεματά του ότι αυτά τα μοναστήρια ήταν τα πρώτα προπύργια της Επανάστασής μας. Ότι εκεί, γράφει, ήταν και οι τζεπιχανέδες, οι πυρητιδαποθήκες μας δηλαδή, και όλα τα αναγκαία του πολέμου, ότι ήταν παράμερον, ήταν δηλαδή σε κρύφια μέρη και ήταν μυστήριο, ήταν εφυλάγοντο, δεν τα γνώριζαν οι Τούρκοι. Και έρχεται στη συνέχεια η σπουδαία Ελληνής λαογράφος και συγγραφεύς Αγγελική Κολυβά Χατζημεχάλη, 1895-1965, η αποκληθήσα μητέρα της ελληνικής λαογραφίας και η αίρια των Σαρακατσαναίων, να επιβεβαιώσει το ρηθέν με την μαρτυρία των Σαρακατσαναίων της Πίνδου, ότι, γράφει λοιπόν, ότι κατά τα έτη, λέει, της κλεφτουριάς, εμείς και τα μοναστήρια φυλάγαμαν, λέει, τις επαναστάσεις και έχουμε και εμείς πολλούς κλέφτες από το σόι μας. Αυτά γράφει η Σαρακατσάνισσα. Ως γνωστόν, πολλά είναι τα ονόματα αγωνιστών με σαρακατσαναϊκή καταγωγή, όπως αναφερθεί και ο κύριος καθηγητής, πριν και μετά την Επανάσταση. Μεταξύ αυτών ο Γρηγόριος Λεκατάς, ο Γόγος Μπακόλας, ο Λάπας, ο Τζίκας και οι Σικάδες Βλάχο που λέει, εκ της γενεάς των οποίων ευλάσσησε ο Δίπλας. Εις το στράτευμα δε του ιδίου ήρξε τη δράση του ο θρυλικός Κασαντώνης, ομού με τα αδέλφια του Κώστα Λεπενιώτη και του Γιώργου και τον Γιώργο Χατσιώτην. Αλλά και τον Γεώργιο Καραϊσκάκην, οι Σαρακατσαναίοι ανέκαθεν τον αθεώρουν ως ειδικό των άνθρωπων. Εις την συλλογική μας μνήμη, ο Καραϊσκάκης εχαράχθη σαν τον Αγιώργη, ο οποίος ως έφυπος ελάβνων προς την Ακρόπολη ποδοπατά των δράκοντα Τούρκων, όπως τον είδε το 1844 ο ζωγράφος του 19ου αιώνα Γεώργιος Μαργαρίτης. Εις τον ιερόν αγώνα του 1821, οι απλοί κληρικοί συνεκρότησαν εις τα σενορία των ένοπλα σώματα, ετέθησαν επικεφαλής των και έλαβαν ενεργών και δραστήριων μέρος εις την εξέργεση. Άλλοι εξ αυτών, 2 σελίδες έχω ακόμη, δεν θα σας κουράσω πολύ. Άλλοι εξ αυτών αφήκαν την τελευταία των πρωίν εις το πεδίο της τιμής και άλλοι εμαρτύρησαν εις τα σύρια των Τούρκων. Ο απαχωνισμός, τονίζουμε, του Πατριάρχου Αγίου Γρηγορίου του Πέμπτου υπό των Τούρκων αποτελεί το ισχυρότερο τεκμήριο της προσφοράς του κλήρου προς την Επανάσταση του 1821 και το ελληνικό έθνος, πέραν εκείνων των άλλων 11 πατριαρχών, 100 επισκόπων και 6.000 περίπου χιλιάδων κληρικών, οι οποίοι είχαν απαχωνιστεί ή αποκεφαλιστεί έως τότε υπό των κατακτητών. 2 δε επίσκοποι, ο Σαλώνων Ισαΐας και ο Ρογόνη Ιωσήφ, εφωνεύθησαν εις τας πολεμικάς επιχειρήσεις, έπεσαν εις το πεδίο της μάχης.
Όταν τελικώς απεκτήθη κατόπιν πολλών αγώνων και θυσιών η πολυπόθητος ελευθερία, εις πολλά μέρη ήρξαν να τιμούν την επέτειον της κηρύξεως Επαναστάσεως κατά την εορτήν του Ευαγγελισμού. Ερχόμεθα τώρα στο θέμα μας. Το έθιμον τούτο επεκράτησε παντού και το 1838 ο βασιλεύς Όθων το επεκύρωσε με βασιλικόν διάταγμα, με το οποίο όρισε ως εθνικήν επέτειον την 25η Μαρτίου. Τότε εορτάστη πανελληνίως και με πανηγυρικών τρόπων η επέτειος της εθνικής μας ανεξαρτησίας. Επίσης πανηγυρικώς εορτάστη την 25η Μαρτίου 1871 η επέτειος των 50 χρόνων από τη συνάρξη της Ελληνικής Επαναστάσεως. Κατόπιν την 25η Μαρτίου 1930 εορτάστηκαν τα 100 έτη της εθνικής μας ελευθερίας, με πολλές πανηγυρικές εκδηλώσεις εις όλα τα μέρη της Ελλάδος, καθώς και από τους Έλληνες του εξωτερικού, κυρίως της Αμερικής. Το 1971 εορτάστηκαν τα 150 έτη από την κήρυξη της Επαναστάσεως. Εγένοντο δε πολλές εκδηλώσεις και ομιλίες και εξεδόθησαν πολλά αξιόλογα βιβλία. Αναλόγως εορτάστηκαν την 25η Μαρτίου 2021 και τα 200 έτη της εθνικής μας ελευθερίας στην νότιον κυρίως Ελλάδα, η οποία ελευθερώθηκε νωρίτερον των άλλων ελληνικών περιοχών. Η εορτή του Ευαγγελισμού της Παναγίας μας λοιπόν εταφίστη πλέον στην συνείδηση των Ελλήνων με την επέτειο της εθνικής μας απελευθερώσεως. Η επέτειος αυτή πρέπει να μας θυμίζει τα ιδανικά, δια τα οποία εγωνίστησαν οι ένδοξοι πρόγονοι ημών το 1821 και ασφαλώς αποτελούν ταύτα την βάση του νεοελληνικού έθνους και του νεοελληνικού πολιτισμού. Οι αθάνατοι ήρωες δημιούργησαν έθνος, αδερφοί μου, όχι κράτος, όπως σήμερα δυστυχώς πολλοί υποβαθμίζουν το έθνος εις κράτος. Η εθνική εορτή της 25ης Μαρτίου αποτελεί δίχως έτερον την πλέον λαμπράν, την πλέον φωτεινή ισοσελίδα στην ιστορία του ελληνικού έθνους. Οφείλουμε να τονίσουμε ότι η 25η Μαρτίου κρύπτει έσωθεν και το μυστήριο της χαράς, της αναγεννήσεως, της ελευθερίας και της ελπίδος δι' ένα καλύτερον κόσμο. Ένα κόσμο τον οποίο μερικοί επιθυμούν να είναι ελεγχόμενος και καθοδηγούμενος. Προς τούτο έχουν εξαπολύσει παγκοσμίως πράκτορας της παραπληροφορήσεως, ώστε να δημιουργούν θύματα ιδεολογικών προπαγανδών και μονομερών θεωρήσεων της ιστορίας των λαών. Εις το επίκεντρο του αενιέρου τούτου σχεδίου ευρίσκεται από ετών και η πατρίδα μας. Από την μεταπολίτευση και εντέθεν ενεφανίσει στην πατρίδα μας ένα κίνημα μοντέρνου αθεϊσμού, το οποίο διαστρέφει τα γεγονότα και επιχειρεί να σβήσει τον ιστορικό ρόλο της Εκκλησίας και να αμφισβητήσει την ελληνοορθόδοξον ταυτότητα του λαού μας. Ειδικότερον εμφανίζεται μία προσπάθεια καταγραφής και αποτυπώσεως μιας άλλης ιστορίας σχετικώς με την Επανάσταση του 1821 και όχι μόνον. Μια ιστορίας διαφορετικής ως προς τα γενεσιουργά αίτια και αλωτρίων προσεγγίσεων ως προς τα πρόσωπα και τους πρωταγωνιστάς της εποχής μας. Αδελφοί μου, το οικοδόμημα Ελλάς θα σταθεί στους πόδας του μόνον με την επιστροφή εις τα όσια, τα ιερά και τα πάτρια της φυλής μας. Η οδός προς την κορυφή του Θαβορείου όρους είναι περιπεπατημένη και πάσα άλλη ατραπός, υποδεικνυωμένη υπό των λεγόμενων προοδευτικών της εποχής, από βαράθρου εις βάραθρον δύναται να οδηγήσει και όχι στην κορυφή του Θαβορείου όρους. Νέοι και νέοι της Ελλάδος, αδελφοί Σαρακατσαναίοι, μη σας καταλαμβάνει η απογοήτευση. Κρατείτε υψηλά την τετιμημένη σημαία της πατρίδας μας. Η γαλανόλευκος είναι το σύμβολο ιερών και δεν ανήκει μόνο εις εμάς. Ανήκει στους ενδόξους προγόνους μας, οι οποίοι ευρίσκονται τώρα σήμερα στην θριαβαίουσαν Εκκλησία. Ανήκει επίσης και σε εκείνους οι οποίοι θα έρθουν κατόπιν ημών. Προς τούτους ευχόμεθα να φανούν ανδριότεροι της γενεάς μας και να δώσουν και πάλι μαθήματα πολιτισμού, μαθήματα ευπρεπείας, μαθήματα γενναιότητος εις όσους υποσκάπτουν τα θεμέλια του ελληνισμού. Οι Έλληνες δεν είναι συνηθισμένοι να κύπτουν από εντροπής την κεφαλήν με την πίκραν του ηττημένου.
Καθώς φαίνεται, δεν ήλθε ακόμη η ευλογημένη στιγμή να δοθεί κατάλληλος απάντησης στους εντός και εκτός των τυχών εχθρούς του ελληνικού έθνους, οι οποίοι θα καταλήξουν εν καιρό στην κόκκινη μιλιά, όπως λέει ο Άγιος Κοσμάς Ετωλός, ή και πέραν αυτής, τον Ινδικό Κάφκασο, εκεί όπου ο πρώτος βασιλεύς των Ελλήνων, Αλέξανδρος ο Μέγας, εχάραξε τα σύνορά μας. Ας γνωρίζουν όσοι καραδοκούν ότι η Ελλάς είναι θείον βλάστημα από καταβολής κόσμου και θα έχει πορεία έως ως χάτων των αιώνων. Αυτό έχει πει και ο Άγιος Νεκτάριος ο Θαυματουργός και τούτο πιστεύουμε και εμείς. Και εν κατακλείδη του λόγου μας ευχόμεθα ολοψύχως, όπως η εφετινή διπλή επέτειος της 25 Μαρτίου του σωτήριου έτους 2025 να αναβαθμίσει την ζωή όλων μας και να μας ενισχύσει ή να διέλθουμε και το λοιπόν ιερό στάδιο της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοστής, εν μετανία, εξομολογήσει υγεία και χαρά. Αποτείοντες καθηκόντος και των επιβεβλημένων φόρων τιμής και ευγνωμοσύνης προς όλους εκείνους τους ηρωικούς μας προπάτορας, ας είπομεν μυστικός το αιωνία αυτόν η μνήμη. Προς δε την κοινή μας μητέρα, Κυρίαν Θεοτόκον, της οποίας το Πανάγιον πρόσωπον ετόλμησαν μερικοί ανίεροι να προσβάλλουν κατά αυτά στα σημέρας με τία τα γνωστά σε εκθέσεις στην Πινακοθήκη την Εθνική των Αθηνών, της οποίας το Πανάγιον πρόσωπον ετόλμησαν λοιπόν να προσβάλλουν κατά αυτά στα σημέρας, όπως και το πρόσωπο του Κυρίου μας Ιησού Χριστού και άλλων Αγίων της Εκκλησίας μας, εμείς γονικλινώς προσερχόμενοι ας βοήσομεν ως απάντηση συν το Αρχαγγέλο Γαβρίλ. Χαίρε και χαριτωμένη ο Κυρίος μετά σου. Χρόνια πολλά. Ευχαριστούμε θερμά τον πανωσιολογιότατο Γέροντα Μάξιμο Ιβηρίτη Νικολόπουλο για την τιμή που μας έκανε με την παρουσία του και την εμπνευσμένη ομιλία του, με τον ουσιαστικό, επίκαιρο και περιεκτικό λόγο του. Τα λόγια σας τα τελευταία ήταν πολύ σημαντικά για όλους μας και είχε μεγάλη αξία να τα ακούσουμε. Η γνώση σας και η πνευματικότητά σας από εδώ και στο εξής μας συγκινούν και θα μας διδάσκουν. Σας ευχαριστούμε. Και μετά από αυτό το λόγο, τι καλύτερο να ακούσουμε από το Σπύρο Γιαννιό τα τιμημένα τάρματα. Σπύρο. Ωρε τα τιμημένα τάρματα Γιώργακι με Γιώργακι. Ωρε καράισκα και δεν πρέπει να πετιούνται. Ωρε μου πρέπει να στην εκκλησία Γιώργακι με Γιώργακι. Εκεί και εκεί να λειτουργούνται. Ωρε σκόρα τρώει τα αρμάτα Γιώργακι με Γιώργακι. Εκεί και εκεί
κρυωμένο. Ευχαριστούμε πολύ, Σπύρο. Με ιδιαίτερη χαρά θα δώσουμε το λόγο στον καλό φίλο, και τον λέω φίλο γιατί για πολλά χρόνια έχουμε παράλληλες πορείες, εγώ από τη θέση του Περιφερειακού Διευθυντή Εκπαίδευσης και ο κύριος Κοτσιόπουλος από την καθηγητική του καριέρα στο Πανεπιστήμιο, και μου έδωσε ιδιαίτερη χαρά όταν τον παρακάλεσα εκ μέρους του Συλλόγου να είναι σήμερα παρόν. Όχι μόνο δέχτηκε, αλλά συμμετείχε και σε όλη την προεργασία για να πετύχει αυτή η εκδήλωση. Αγαπητέ μου Κωνσταντίνε, αξιότιμε κύριε καθηγητά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο κύριος Κωνσταντίνος Κοτσιόπουλος είναι καθηγητής στο Τμήμα Κοινωνικής Θεολογίας και Χριστιανικού Πολιτισμού του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και έχει πραγματικά ένα πλούσιο βιογραφικό που θα χρειαζόμασταν πολλή ώρα για να το πούμε. Έχει εξαιρετικό συγγραφικό έργο, πολλές συμμετοχές σε επιστημονικά συνέδρια και επιπλέον είναι μέλος της Εταιρείας Μακεδονικών Σπουδών, μέλος της Ελληνικής Φιλοσοφικής Εταιρείας, της Ελληνικής Κοινωνιολογικής Εταιρείας, καθώς και μέλος συνοδικών επιτροπών της Εκκλησίας της Ελλάδος. Ο καθηγητής θα μας μιλήσει για την προσφορά των Σαρακατσαναίων στον Εθνικό Αγώνα του 1821 και θα μας κάνει αναφορές στο παράδειγμα του Πατροκοσμά, του Αγίου Κοσμά του Ετωλού και του Κυρίου και του Γεωργίου Καραϊσκάκη, που είναι και το ομώνυμο όνομα του Συλλόγου, το νεοσύστατου Συλλόγου. Θα μας ταξιδέψει πίσω στο χρόνο και θα μας μιλήσει για τη μεγάλη θυσία των προγόνων μας και το ρόλο των Σαρακατσαναίων στον αγώνα για την ελευθερία. Αγαπητέ Κωνσταντίνε, αξιότιμε κύριε καθηγητά, έχεις το λόγο. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε, Πανοσυλλογιότατε, εκπρόσωπε του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Κασανδρίας, κύριε Αντιδήμαρχε, εκπρόσωπε του Δημάρχου, κύριε Αντιδήμαρχη, υψηλοί προσκεκλημένοι. Βρίσκομαι σε αυτή την πολύ ευχάριστη θέση μετά από αυτή την εθνική πανδεσία των μηνυμάτων και των δημοτικών τραγουδιών που ακούμε, να μιλήσω τώρα πιο συγκεκριμένα για δύο μεγάλες μορφές, δύο μεγάλα αναστήματα των Σαρακατσαναίων στον αγώνα της εθνικής παλιγγενεσίας, έναν Άγιο της Εκκλησίας πρώτα, τον Άγιο Κοσμά τον Ετωλό και φυσικά έναν μεγάλο οπλαρχηγό, τον Γεώργιο Καραϊσκάκη. Πρέπει να πούμε ότι ο Άγιος Κοσμάς, ο οποίος ζει εκεί τον 18ο αιώνα, πεθαίνει το 1779, μιλούσε για το ποθούμενο. Πέρα από τα πνευματικά και θεολογικά ζητήματα, μιλούσε για το ποθούμενο της απελευθέρωσης του ελληνικού γένους. Επομένως, δεν ήταν ένας Άγιος που περιοριζόταν σε θεολογικά μόνο ζητήματα ηθικής τάξεως ή πνευματικής, να το πούμε έτσι, υπερβάσεως, αλλά ήταν ένας ρεαλιστής. Πώς θα μπορούσε να ήταν διαφορετικά? Ήταν ορθόδοξος. Και οι Ορθόδοξοι έχουν έναν ρεαλισμό. Μιλούσε για την ανώτερη, την πνευματική πατρίδα, αλλά ταυτόχρονα μιλούσε και για την γήινη πατρίδα. Άρα έπρεπε να αγωνιστούμε και για την γήινη πατρίδα. Ο αγώνας για την γήινη πατρίδα δεν ακύρωνε επουδενή, όπως το λέει ο ίδιος μέσα από τα έργα του, την πίστη στην ουράνια πατρίδα. Κάποια στιγμή όλοι οι άνθρωποι εκεί, στον υπερβατικό κόσμο, στον κόσμο των εσχάτων, θα πάψουμε να έχουμε τους εθνοφιλετισμούς μας, τους εθνικισμούς μας ή τα σύνορά μας. Πλην όμως μέχρι τότε περνάμε μέσα από αυτόν τον δρόμο της ιστορίας, της γήινης πραγματικότητας και αυτό μας κάνει να είμαστε ρεαλιστές και αγωνιστές και για τα εθνικά μας σύνορα. Μα ο Άγιος Κοσμάς Ετωλός, όταν μιλούσε για το ποθούμενο της Επανάστασης του 1921, δεν έκανε τίποτε άλλο από το να επαναλαμβάνει το λόγο του Αποστόλου Παύλου, ότι ο Θεός έδωσε τα έθνη στους ανθρώπους, αλλά έδωσε και τα σύνορα. Επομένως,
θα πρέπει από τη στιγμή αυτή να καταλάβουμε ότι δεν υπάρχει μια αντίφαση πνευματικότητας και υλικότητας ενός ουράνιου κόσμου και ενός γήινου κόσμου. Μέσα στην Εκκλησία όλα αυτά βρίσκονται σε μια αρμονική συνύπαρξη. Ο Άγιος Κοσμάς, λοιπόν, αυτό το μήνυμα μας αναπτύσσει. Ο μεγάλος αγωνιστής, ο διδάσκαλος του γένους, ο εισαπόστολος και Άγιος της Εκκλησίας, που αγωνίστηκε για την πίστη του Χριστού, την Αγία, και του έθνους την ελευθερία, με τον δικό του τρόπο, με το κήρυγμά του και φυσικά ιδρύοντας πολλά σχολεία, ίδρυσε σχολεία, καλλιέργησε την παιδεία, απέτρεψε πολλούς εξισλαμισμούς. Το πρόβλημα, έκανε πολλές βαπτίσεις και έβλεπε τον Ισλαμικό κίνδυνο. Όπως τώρα οι Ευρωπαίοι αναγνωρίζουν το πρόβλημα του Ισλάμ και μας λένε ότι το Ισλάμ δεν προσαρμόζεται και δεν εντάσσεται στις ευρωπαϊκές κοινωνίες και λαμβάνουν μέτρα. Διότι είναι θεοκρατικό το Ισλάμ και έχει μια πολιτική υφή, δεν είναι μόνο μια θρησκεία. Αυτά τα είχε επισημάνει πρώτος ο Άγιος Κοσμάς και φυσικά ανέπτυξε πλούσια κοινωνική και φιλανθρωπική δράση. Στην ιστορία της ανθρωπότητας θα μείνουν οι λόγοι του για την κοινωνική δικαιοσύνη, τη συνεργασία των κοινωνικών τάξεων, πλούσιων και φτωχών και φυσικά την ένταξη και ενσωμάτωση των περιθωριοποιημένων κοινωνικών και φιλετικών ομάδων, τους Ρωμά την εποχή εκείνη, οι οποίοι βεβαίως ξέρουμε ότι δεν ετύχαναν ειδικά την περίοδο του 21 και της καλύτερης μεταχείρισης και προσπαθεί να βοηθήσει στην ένταξη και αυτών, εφόσον όπως λέγει ο αντιρατσιστικός λόγος του Αγίου Κοσμά, εφόσον όπως λέγει και τονίζει είναι και αυτοί οι παιδιά του Θεού. Ο λόγος του υπήρξε πνευματικός λοιπόν, κοινωνικός, δημοκρατικός, φιλάνθρωπος, λόγος άμεσος και πρακτικός. Υπήρξε ο εμπειρικός δάσκαλος της εφαρμοσμένης θεολογίας που ξέρει να αγωνίζεται και για το οικουμενικό σώμα του Χριστού που είναι η Εκκλησία, πάνω από φυλές και έθνη. Ο Χριστός δεν ανήκει σε μία φυλή και σε ένα έθνος, είναι οικουμενικός. Αλλά ταυτόχρονα ως Ορθόδοξος ξέρει να αγωνίζεται και για το εθνικό σώμα του πιστού. Όχι μόνο το οικονομικό, το οικουμενικό, παγκόσμιο σώμα του Χριστού, αλλά και το εθνικό σώμα του πιστού, που είναι η πατρίδα και τα σύνορά της. Ναι, λοιπόν, είναι πολύ σημαντικό να τονίσουμε ότι ο ίδιος στην προσπάθεια για εθνική αφύπνιση, εφόσον έχει πάρει ευλογία από τον Οικουμενικό Πατριάρχη, τότε που δεν υπήρχε τίποτα, όλα τα άσκιαζε η φοβέρα και τα πλάκωνε η σκλαβιά και υπήρχε ανυπαρξία θεολογικού λόγου. Δεν υπήρχαν σχολεία και υπήρχε μόνο η Ισλαμική θεοκρατία και η καταπίεση. Παίρνει την ευλογία να κάνει περιοδίες στην Ελλάδα. Και τι λέει στους υπόδουλους Έλληνες? Δια τούτο πρέπει να μανθάνετε όλοι σας γράμματα για να καταλαβαίνετε πού περιπατείτε. Το σχολείο ανοίγει τις εκκλησίες. Το σχολείο ανοίγει τα μοναστήρια. Καλύτερα γονείς να αφήνετε τα παιδιά σας πτωχά και γραμματισμένα παρά πλούσια και αγράμματα. Αυτό κάτι έχει να πει και στις ημέρες μας, έτσι. Τις ημέρες της άνεσης και της καλοπέρασης. Όταν η παιδεία αποκόπτεται από τη θρησκευτική παράδοση, θα μας πει ο Άγιος Κοσμάς, γίνεται επικίνδυνη και αμφισβητούμενη. Γι' αυτό θα πει επακριβώς τα λόγια του. Το κακό θα σας έλθει από τους διαβασμένους. Πόσο επίκαιρο είναι και αυτό. Κάποτε έλεγαν οι παππούδες μας, πολλές φορές ανάποδα διαβάζετε τις φυλάδες. Στον απλοϊκό τους λόγο είχε μια μεγάλη αλήθεια ο λόγος αυτός. Διότι δεν είναι δυνατόν η πίστη να αποκόπτεται από τη γνώση. Πάσα επιστήμη, χωριζομένη δικαιοσύνης και της άλλης αρετής, πανουργία ου σοφία φαίνεται, λέει ο Πλάτωνας. Αυτό είναι δίδαγμα του ελληνισμού. Και φυσικά περνάει και στους τρεις ιεράρχες που το επαναλαμβάνει εδώ ο Άγιος Κοσμάς, ότι πρέπει να έχουμε έναν συνδυασμό
γνώσης και πίστη. Δεν είναι η πίστη μια άλογη ενέργεια της ψυχής, θα μας πούν. Δεν είναι η πίστη κάτι παράλογο, είναι υπέρλογο. Αλλά τι είναι η παράλογο? Η γνώση χωρίς πίστη. Η γνώση χωρίς πίστη και ηθική. Και σήμερα το ζούμε αυτό, νομίζω, αυτή την πρόκληση, έτσι, όταν αποκόπτεται η γνώση από την πίστη, βλέπουμε τους ακραίους δικαιωματισμούς, βλέπουμε την προσβολή συμβόλων, βλέπουμε την έξαρση της βίας και της εγκληματικότητας, βλέπουμε επικίνδυνους ανταγωνισμούς που μπορούν να καταστρέψουν την ίδια την ανθρωπότητα. Την ανθρωπότητα που υποτίθεται ότι έχει προοδεύσει και σε γνώση και σε μέσα και σε τεχνολογία. Αλλά δεν έχει προοδεύσει, όπως φαίνεται, στην ηθική τάξη πραγμάτων και στην ανθρωπιστική κατάσταση. Ακριβώς γιατί απεκόπη, όπως λέει ο Άγιος Κοσμάς, από την πίστη και την χριστιανική παιδεία. Και τι δεν έχουμε όμως να πούμε και για το άλλο γνήσιο τέκνο τώρα της οικογένειας των Σαρακατσαναίων, το μεγάλο οπλαρχηγό και εθνομάρτυρα της Ελλάδος, τον Γεώργιο Καραϊσκάκη. Στο πρόσωπο του μεγάλου αυτού οπλαρχηγού ανακεφαλαιώνονται όλες οι στιγμές των άδικων κατηγοριών και εσωτερικών συγκρούσεων των Ελλήνων, που όμως έπεσαν στο τέλος και οδήγησαν στην καθολική δικαίωσή του και αναγνώρισή του. Όπως ξέρετε, αμφισβητήθηκε στην αρχή ο Καραϊσκάκης από τους συγχρόνους του. Ξεκίνησε πτωχός, έφτασε πολύ ψηλά. Αυτό είναι το παράδειγμα των Ρωμαίων, άλλωστε, των Ελλήνων, των Ρωμιών. Από κατηγορίες ότι δεν συμμετείχε στον αγώνα, έφτασε ο Γιώργος Καραϊσκάκης στην καθολική αναγνώριση και φυσικά στην υπέρτατη δόξα. Έφτασε στη δικαίωση και στην αναγνώρισή του. Ο Γεώργιος Καραϊσκάκης βγήκε αλόβητος από τις εσωτερικές διενέξεις. Το μόνιμο πρόβλημα των Ελλήνων, οι εμφύλιες συγκρούσεις και διενέξεις. Και ακριβώς μπόρεσε να δοξαστεί στο τέλος ως ο μεγάλος στρατηγός, ο μεγάλος αγωνιστής που ξέρει να διοικεί, να συγκρατείται εκεί που πρέπει, αλλά και να μεγαλουργεί. Ο Γεώργιος Καραϊσκάκης, βέβαια, δεν ήταν ένας μεγάλος στρατηγός, που το αναγνώρισαν οι σύγχρονοι του, οι Έλληνες. Αλλά υπήρξε και πολύ διδακτικός με τον ακατέργαστο λόγο που είχε, πολλές φορές και με τις βομολογίες, τις λαϊκές που είχε εύκολες ο μεγάλος οπλαρχηγός. Του αναθέτει ενδεκαμελής επιτροπή της Ρούμελης έναν αγώνα περί ζωής και θανάτου, εναντίον του Κιουταχή. Και φυσικά είναι τότε αρχηγός ο Ζαΐμης και αναγνωρίζει στον οπλαρχηγό τις στρατηγικές του ικανότητες. Φέρει εις πέρας τον αγώνα αυτό. Αναλαμβάνει το 1826 γενικός αρχηγός του αγώνα. Και μέσα από την φυσική εξέλιξη των γεγονότων κατορθώνει να επιβληθεί και στους Έλληνες που τον αμφισβητούσαν. Ο ίδιος ο μεγάλος Θεόδωρος Κολοκοτρώνης του αναγνωρίζει τις στρατηγικές του ικανότητες και φυσικά είναι σε μια επικοινωνία μαζί του. Ο Κολοκοτρώνης στο Μοριά, ο Καραϊσκάκης Ρούμελη και Στερεά. Και ο Καραϊσκάκης μέσα από τις επιστολές του ζητάει την συνεργασία του Κολοκοτρώνη. Εσύ θα έχεις βοήθεια από μένα για να αντιμετωπίσεις τους Τούρκους και κάτι που συνέβη βέβαια με τους Έλληνες στο Βαλτέτσι και στο Λεβίδι που έπαθαν μεγάλη πανολεθρία, αλλά και εγώ θα θέλω τη βοήθειά σου στη Στερεά για να αντιμετωπίσω τον Κιουταχή και άλλες δυνάμεις. Πράγματι επιτυγχάνει μεγάλες στρατιωτικές επιτυχίες. Στη μάχη της Αράχοβας μέχρι σήμερα, στη μάχη στον Πειραιά εκεί, στο Κερατσίνι, στην Καστέλα, μέχρι σήμερα στην στρατιωτική σχολή Ευελπίδων γίνονται αναλύσεις για τα στρατηγικά σχέδια, τα σχέδια που έφερε εις πέρα στο πεδίο της μάχης, επί του πεδίου ο Καραϊσκάκης, και διδάσκονται αυτά.
Η Τρίτη Εθνοσυνέλευση το 1827 τον αναγνωρίζει σαν μια ηγετική μορφή ως αποφασιστικό συντελεστή για την επικράτηση των Ελλήνων. Η συμβολή του πράγματι ήταν μεγάλη, διότι με τις στρατιωτικές του επιτυχίες αναπτέρωσε και το ηθικό των Ελλήνων σε μια κρίσιμη περίοδο, όταν είχε έρθει ο Ιμπραήμ στην Πελοπόννησο και σάρωνε τα πάντα και φαινόταν εκεί ότι χάναμε τον αγώνα, χάναμε τη μάχη. Η παρουσία λοιπόν του μεγάλου οπλαρχηγού βοήθησε βεβαίως τον αγώνα των Ελλήνων να αναπτερωθεί το ηθικό και έστειλε και ένα μήνυμα στις μεγάλες δυνάμεις, οι οποίες περίμεναν την έκβαση των πραγμάτων. Δεν είχαν εμπλακεί ακόμη οι μεγάλες δυνάμεις στον αγώνα, έβλεπαν. Για να μην πούμε ότι στην αρχή ήταν και εχθρικές στον αγώνα των Ελλήνων, να μην πούμε τα γνωστά περί Μέττερνιχ και τις τάσεις των Αυστριακών, θεωρούσαν την εθνική επανάσταση των Ελλήνων μια ταξική επανάσταση των φτωχών, των πεινασμένων εναντίον των πλουσίων, επειδή είχαμε τέτοιους επαναστάτες στην Ιταλία, τους Καρμπονάρους και αλλού, αλλά ο Καποδίστριας απέδειξε και φυσικά μέσα από τους αγώνες των Ελλήνων ότι η επανάσταση των Ελλήνων δεν ήταν ταξική, δεν ήταν απλή κοινωνική, ήταν εθνική και επομένως ήταν και προς συμφέρον των μεγάλων δυνάμεων να απελευθερωθεί η Ελλάδα, διότι θα μπορούσαν με αυτόν τον τρόπο οι Ευρωπαίοι να αντισταθούν στον Ισλαμικό κίνδυνο. Όλοι οι φιλέλληνες αυτό έλεγαν. Και όταν έβλεπαν τις επιτυχίες των Ελλήνων με τον Καραϊσκάκη και τον Κολοκοτρώνη, οι φιλέλληνες, τα φιλελληνικά κομιτάτα, τα οποία δεν συμφωνούσαν με την απραξία των εθνικών κυβερνήσεών τους, διότι οι φιλέλληνες ήταν υπέρ του αγώνα και έσπευδαν να καταταγούν στον ελληνικό στρατό, όχι μόνο ο Λόρδος Μπάιρον αλλά και πολλοί άλλοι, αλλά οι κυβερνήσεις ευρωπαϊκές κοιτούσαν άλλα πράγματα, δεν συμμετείχαν ενεργά. Έπρεπε να περάσουν πολλά χρόνια για να έχουμε την αυμαχία της Πύλου κάτω στη Μεσσηνία, όπου εκεί λοιπόν ο αγγλικός στόλος, ο ρωσικός στόλος και ο γαλλικός στόλος στην κυριολεξία διέλυσαν το ναυτικό των Τούρκων. Και έτσι σώζεται η κατάσταση στην Πελοπόννησο, διότι χανότανε με τον Ιμπραήμ φυσικά, όταν οι Τούρκοι ζητούσαν τη βοήθεια. Πολλές φορές όμως οι μεγάλες δυνάμεις έβλεπαν αυτά τα επιτεύγματα και του Κολοκοτρώνη αλλά και του Καραϊσκάκη για να λένε ότι εδώ οι Έλληνες έχουν σφιγμό, έχουν παλμό. Άρα ο αγώνας συνεχίζεται και δεν μπορούμε εμείς να μένουμε αδρανείς. Βέβαια, οι μεγάλες δυνάμεις και για άλλους λόγους, γεωπολιτικούς, οι Άγγλοι φοβόντουσαν μήπως κατέβουν οι Ρώσοι στο Αιγαίο και τα σχετικά τώρα, έπρεπε να σπεύσουν να βοηθήσουν αυτοί. Αν οι Ρώσοι έμπαιναν στο Αιγαίο, φοβόντουσαν ότι θα έχαναν το δρόμο για τις Ινδίες, που ήταν αποικία των Άγγλων. Υπήρχε ένας ανταγωνισμός γεωπολιτικός των μεγάλων δυνάμεων και αυτός ήταν ένας λόγος, φυσικά, να ενισχύσουν τον αγώνα των Ελλήνων. Ποια όμως είναι η άλλη μεγάλη συνεισφορά του Γεώργιου Καραϊσκάκη? Η στρατιωτική είναι δεδομένη. Ήταν μεγάλος στρατιώτης. Ωραία, το ξέρουμε αυτό. Όμως ήταν και διδακτικός ο ίδιος στην καθημερινή βιωτή του, στην καθημερινότητά του, με τις φράσεις που έλεγε πολλές φορές. Έχω αποθυσαυρίσει μερικές, να δείτε πόσο παιδαγωγικές είναι και θα μπορούσε και ένας δάσκαλος σήμερα να τις διδάσκει σε ένα σχολείο. Και βγαίνουν από το στόμα ενός ανθρώπου μέσα από τη ζωή, έτσι, που δεν ήξερε γράμματα, το πανεπιστήμιο του αγώνα και της ζωής. Χαιρέτα καβαλάρης για να σε χαιρετούν όταν ξεπεζέψεις. Η φράση αυτή, που είναι πολύ σημαντική και ανήκει, πόσο διδακτική είναι για όλους μας, δηλώνει την απλότητα του μεγάλου ηγέτη εδώ τώρα. Δηλώνει μια απλή λαϊκή δημοκρατική συμπεριφορά, ότι δεν είμαστε εφόρου βίου στα αξιώματα και στις υψηλές θέσεις, υπάρχουν ρευστές καταστάσεις και μπορείς να χάσεις την εξουσία σου. Επομένως, θα πρέπει να είσαι απλός, γήινος και λαϊκός. Αυτό είναι και κοντά στην χριστιανική ηθική, ο γιος της Καλόγριας, άλλωστε, όπως λέγαμε για τον Καραϊσκάκη, έτσι. Και είναι κοντά και στην χριστιανική κοινωνική διδασκαλία που δεν αναγνωρίζει αυταρχισμούς πολιτικής ή στρατιωτικής εξουσίας, αλλά αναγνωρίζει έναν αντιφεουδαρχικό χαρακτήρα. Όλη η ρωμιοσύνη, αν έχει κάτι να δείξει, έχει να δείξει έναν φιλολαϊκό απλό χαρακτήρα, όχι αλαζονία της εξουσίας.
Γι' αυτό και οι Βυζαντινοί αυτοκράτορες, πάντα οι Βυζαντινοί βασιλείς, προέρχονταν από φτωχά λαϊκά στρώματα. Δεν ανήκαν σε μια αριστοκρατική συγγένεια αίματος από ένα φεουδαρχικό καθεστώς όπως τη Δύση, για να αναλαμβάνεις σπουδαία αξιώματα. Στην Ορθόδοξη Ανατολή είχες αυτή την αίσθηση, τη λαϊκή αίσθηση, ότι μπορείς να ξεκινήσεις από χαμηλά, όπως ο ίδιος ξεκίνησε από πολύ χαμηλά και έφτασε πολύ ψηλά. Δεν υπάρχει δηλαδή μια ταξικότητα, έτσι, μια ταξική αντιπαλότητα, αλλά υπάρχει μια ταξική κινητικότητα. Αυτό είναι ένα γνήσιο δημοκρατικό στοιχείο. Έτσι, πλούσιοι επτόχευσαν και επείνασαν. Οι δε εξητούντες των Κύριων ούκ ελαττωθήσονται πατός αγαθού. Αλλά αυτό έχει και κοινωνική εφαρμογή. Και μας το λέει εδώ με αυτή τη χαρακτηριστική του φράση. Θα μας πει, ο αληθινός αφέντης είναι εκείνος που καμε πρώτα δούλος. Αυτό μας θυμίζει το αρχαιελληνικό. Άρχεστε μαθών, άρχειν επιστήσει. Πρώτα θα μάθεις να εξουσιάζεσαι και μετά θα μάθεις να εξουσιάζεις. Αυτό που είναι ένα ηθικό δίδαγμα και των αρχαίων Ελλήνων και του χριστιανισμού περνάει στον οπλαρχηγό του 1821, τον αγράμματο οπλαρχηγό. Και αποδεικνύει εδώ πως η Ρωμιοσύνη ενώνει, έχει αυτή την τρίσιμη ενότητα, αρχαιότητα, Βυζάντιο, νέος Ελληνισμός, Ελληνισμός και Ορθοδοξία. Μας δίνουν αυτό το απλό στοιχείο. Να μάθεις πρώτα να ταπεινώνεσαι, να εξουσιάζεσαι και μετά θα μάθεις να εξουσιάζεις. Αντίθετα στη Δύση, επειδή υπήρχε αυτή η αριστοκρατική συγγένεια αίματος και η κληρονομική διαδοχή, αυτό δεν ίσχυε ποτέ σαν κανόνας. Αλλά οι αφέντες, οι αριστοκράτες ήταν αποκομμένοι από τα λαϊκά σώματα και ποτέ δεν πέρναγαν, δεν καταδέχονταν να περάσουν από την μαθητεία της εξουσίας. Αυτοί ήταν οι γαλαζοαίματοι εξορισμού και θα έπρεπε εξορισμού να κρίνουν και να κατακρίνουν, να δικάζουν και να καταδικάζουν και να εξουσιάζουν με την τυφλή αλαζονία. Καμία σχέση εδώ ο λόγος του οπλαρχηγού με αυτά τα δυτικά, αλαζονικά, φεουδαρχικά συστήματα. Θα μας πει επίσης ο μεγάλος οπλαρχηγός, ποιος θα το περίμενε άλλωστε, από έναν οπλαρχηγό να έχουμε δείγματα σοφίας, διδασκαλίας. Όποιος θέλει να κουμαντάρει τους Έλληνες πρέπει να βαστάει ομπρός του το Χριστό, πίσω τους αντίχριστους και στη μέση το χρυσάφι. Δηλαδή, τι θέλει να μας πει εδώ ο οπλαρχηγός? Επειδή ήταν μέσα στις έρηδες και έβλεπε πόσο δυσκολοπιθάρχητο ήταν το σώμα των Ελλήνων, έπρεπε να επιβληθεί σαν φυσικός ηγέτης. Προηγείται η πίστη στην ηγεσία τώρα των μονάδων. Ακολουθεί η υλικοτεχνική υποδομή, θα λέγαμε σήμερα, η χρηματική δύναμη, μακριά από τα πάθη και τους πειρασμούς που ενспήρουν διχόνοια και εμφύλιες διαμάχες. Και αυτό το ξέρε καλά πολύ ο ίδιος, όταν προσπαθούσε να επιβληθεί στο στράτευμα και από άλλους ηγετήσκους και αρχικήσκους που τολμούσαν να αμφισβητήσουν την ηγεσία του, γιατί είχαμε αυτά τα προβλήματα. Ήξερε όμως σαν ηγέτης, γιατί ήταν φυσικό αυτό, δεν ήταν επίκτητο το δικαίωμα. Είχε από τη φύση αυτή την πρίκα και από τον Θεό αυτό το τάλαντο να ηγείται και επομένως ο λόγος του αποκτάει πολύ μεγάλη σημασία. Όμως ο Καραϊσκάκης μιλάει πάνω απ' όλα για την εθνική ενότητα των Ελλήνων. Δεν παρασύρεται από τις διχόνοιες και τις εμφύλιες συγκρούσεις. Δεν θέλω να σας κουράσω, είναι πάρα πολλά αυτά που έχει πει σε επιστολές του. Απομονώνω μία φράση, 2-3 φράσεις από μια επιστολή που στέλνει στο Θεόδωρο Κολοκοτρώνη. Δείτε του τι του λέει. «Στρατηγέ και αδελφέ, ημείς ενώθημεν και η ένωσή μας θα είναι παντοτινή. Πρέπει όμως να δείξουμε εις τους Έλληνες και εις τους ξένους ότι ο σκοπός της ενώσεώς μας είναι το κοινόν της πατρίδος όφελος. Εθνική συνείδηση που καθοδηγεί τους αγώνες και όχι αυτά που μας λένε μερικοί εδώ εθνομηδενιστές, ότι δεν υπήρχε εθνική συνείδηση, λέει, των Ελλήνων τότε που κάναν την Επανάσταση. Αυτή, λέει, ήρθε μετά. Άλλο αν δεν είχαμε κράτος. Κράτος δεν είχαμε. Έθνος όμως είχαμε.
Συνείδηση είχαμε. Ταυτότητα θρησκευτική και πολιτιστική είχαμε. Δεν μπορούμε λοιπόν αυτά να τα αμφισβητούμε. Και θα μπορούσε ο Καραϊσκάκης εδώ να μην τα πει αυτά, γιατί υπήρχε και ένας ανταγωνισμός, αν τα θέλετε, να το πούμε και αυτό, μεταξύ στερεάς Ελλάδος και Πελοποννήσου. Δεν μπαίνει σε αυτή τη λογική. Μιλάει για το κοινό της πατρίδας όφελος. Και αλλού θα πει, ο τόπος, αδελφοί, δεν είναι όπου να εκτελεί τα καλά και συμφέροντα του έθνους. Ναι, βεβαίως, θα αγωνιστούμε για τα καλά συμφέροντα του έθνους. Πάλι το έθνος, πάλι για το έθνος μιλάει. Αλλά θα πρέπει να έχουμε την αίσθηση να θεραπεύσουμε τα πάθη μας. Έτσι θα έχουμε και την ομόνοια και την αδελφοσύνη, από την οποία, ομόνοια και αδελφοσύνη, κρέμεται η σωτηρία όλων μας και είμαστε όλοι αδελφοί και εν έθνος. Ας λείψει το Πελοποννήσι, ας λείψει, λέει, το Πελοποννήσι, νησιώτε, ρουμελιώτε, αλλά όλοι να νομιζόμεθα ένα, ως και είμεθα δια τούτο ένα. Δεν θα πω περισσότερα για τη μεγάλη αυτή μορφή της οικογένειας των Σαρακατσαναίων. Είχε πει κάποτε ο Άγιος Κοσμάς ότι αν, λέει, χαλάσουν και οι Σαρακατσαναίοι, χάλασε το μεδούλι των Ελλήνων. Αυτό τώρα δεν το έλεγε. Ξέρω ότι σας χαροποιεί ιδιαίτερα να το λέμε, αλλά πρέπει να τα λέμε. Αυτά υπάρχουν μέσα στις πηγές, είναι αποδεδειγμένα. Το θέμα είναι σήμερα τι κάνουμε. Ποιες είναι οι προεκτάσεις, οι σύγχρονες, για να ολοκληρώνω κιόλας, κύριε Πρόεδρε. Γιατί έχουμε τις πιέσεις της παγκοσμιοποίησης, έχουμε τις πιέσεις της ομογενοποίησης. Λοιπόν, ένα μήνυμα να διατηρήσουμε εθνική ιδιοπροσωπία, θρησκευτική ταυτότητα και πολιτική ταυτότητα σε αυτήν την εποχή που η παγκοσμιοποίηση έχει αρχίσει και υποχωρεί. Αυτοί που γράφαν υπέρ της παγκοσμιοποίησης τώρα αρχίσουν και λένε ότι υπάρχουν αντιστάσεις των λαών, διότι οι λαοί αισθάνονται τις θρησκείες τους και την ιστορία τους σαν ομπρέλα προστασίας απέναντι στην παγκοσμιοποίηση. Και τα λέει αυτά ποιος? Ένας ξένος, τα έλεγε ο Φουκουγιάμα, ο οποίος πριν λίγα χρόνια μας έλεγε ότι αφού ητήθη ο κομμουνισμός και επικράτησε ο καπιταλισμός, άρα τώρα τελείωσε η ιστορία. Τελειώσαν οι εθνικές ταυτότητες. Έβγαλε νέο βιβλίο τώρα, το διδάσκουμε στους φοιτητές στο Πανεπιστήμιο και αναιρεί αυτά που έλεγε. Λέει, συγγνώμη, έκανα λάθος. Η ιστορία προχωράει με τις εθνικές και θρησκευτικές ταυτότητες των λαών, τις οποίες αισθάνονται σαν ομπρέλα προστασίας απέναντι στους κινδύνους. Δεύτερο μήνυμα. Πρώτα είμαστε Έλληνες και μετά Ευρωπαίοι. Είμαστε ισότιμο μέλος της Ενωμένης Ευρώπης. Και ανήκουμε στην Ευρώπη των εθνών, των λαών και των πολιτισμών. Μα και το Ευρωπαϊκό Σύνταγμα το προβλέπει αυτό. Και η Συνθήκη της Λισαβόνας, το άρθρο 17, τώρα που μιλάμε, προβλέπει ότι δεν είναι δουλειά των Βρυξελών να επεμβαίνουν σε θέματα θρησκευτικής φύσεως και πολιτιστικής παραδόσεως. Τους Ευρωπαίους τους ενδιαφέρει μόνο η οικονομία. Σου λέει τα πολιτισμικά ζητήματα, τα θρησκευτικά ζητήματα είναι δικά σας. Δεν επεμβαίνουμε σε αυτό. Άρα κακώς λέγεται από όσους λέγεται ότι δήθεν πιεζόμεθα απ' έξω για να χάσουμε και την ταυτότητα. Πιέσεις υπάρχουν, βεβαίως, τη στιγμή που η Ευρώπη κάνει το λάθος να κοιτάζει μόνο την οικονομία. Δεν είναι όμως μόνο η οικονομία. Είναι και όλα αυτά για τα οποία μιλάμε εμείς τώρα. Είναι και η ιστοριογραφία, είναι και η πολιτιολογία. Η ενεργής πολιτιότητα, συμμετοχικότητα, πότε αναπτύσσεται? Όταν έχεις ταυτότητα. Αν δεν έχεις ταυτότητα δεν είσαι τίποτα. Και σήμερα λοιπόν συνεχίζεται και πρέπει να συνεχίζεται ο αγώνας απέναντι στο νεοοθωμανικό επεκτατισμό. Και σήμερα έχουμε κινδύνους εξ Ανατολών. Και σήμερα συνεχίζεται ο αγώνας λοιπόν σε αυτόν τον επεκτατισμό των Τούρκων ενάντια στον ενδοτισμό και την ητοπάθεια που καλλιεργούν και μερικοί Έλληνες. Έχουμε χρέος λοιπόν απέναντι στην ιστορία να διαφυλάξουμε την εθνική μας αξιοπρέπεια, τα εθνικά δίκαια και την αγωνιστικότητα που απαιτούν οι περιστάσεις και που μας τάφησαν σαν παρακαταθήκη οι μεγάλοι οπλαρχηγοί και άγιοι του γένους μας. Ευχαριστώ. Θερμά για την πολύτιμη συνεισφορά σας στην εκδήλωσή μας.
Είναι τιμή μας που μας είπατε αυτά και σας ακούσαμε. Τα λόγια σας μας εμπνέουν να συνεχίσουμε να τιμούμε την ιστορία και την παράδοσή μας και θέλω να σταθώ και στο μήνυμα που έδωσες, αγαπητέ μου Κωνσταντίνε, στο τέλος. Ένα ηχηρό μήνυμα θα έλεγα και θα συμφωνήσουν νομίζω όλοι, να συνεχίσουμε να αγωνιζόμαστε για τα εθνικά μας δίκαια. Και θέλω να σχολιάσω ότι τελικά αυτές οι δύο επιλογές δέσανε πάρα πολύ μαζί τους και είχαμε ένα εξαιρετικό σύνολο. Αφού μας πει ο Σπύρος οι κλέφτες από τα άγραφα, θα σας εξηγήσω τι θα κάνουμε στα επόμενα 10 λεπτά που θα λήξει και η εκδήλωση. Σπύρο.
εμπρένε πόνον για τα για να είναι ένα Πάρα πολύ ωραία, ευχαριστούμε Σπύρο. Να μην ξεχάσουμε να ευχαριστήσουμε τον Δημήτρη Κυριάκου, ζωγράφο Σαρακατσάνο, που εκθέτει τα έργα του εδώ. Να διορθώσω, κύριε Μουστάκα, εκεί δίπλα σας, ότι η κυρία Στάθη δεν είναι μόνο Δημοτική Σύμβουλος, αλλά είναι και πρόεδρος του Συλλόγου Σαρακατσαναίων τα Σταυραδέρφια Λαγκαδά. Και για τη συνέχεια θα παρακαλούσα τον πρόεδρο να δώσει κάποια δώρα. Είμαστε προς το τέλος. Θα ακούσουμε ένα τραγούδι ακόμη, λίγο αργότερα. Θα ψάλουμε και τον εθνικό ύμνο και θα τελειώσουμε. Κύριε Πρόεδρε, να δώσετε κάποια δώρα, μου είπατε. Γέροντα, κάτι έχει ο πρόεδρος, σήκω. Έχει και ο Δήμος τίποτα. Έλα, Άγγελε. Κύριε Αγγέλο. Παλαιό πατρόν Γερμανός. Το γέροντα είναι από το Δήμο μας, στην ιστορία του Δήμου Θέσμη. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ακούσουμε, είμαστε εντάξει πρόεδρε, ευχαριστούμε. Να ακούσουμε το τελευταίο τραγούδι, την Αρκαδιανή. Σπύρο. Ποιος είδεψα για Σαρακαδιανή, ποιος είδεψα στη στερεγιά. Θάλασσα σπαρμένη, τα καρδιάνι καημένη. Θάλασσα σπαρμένη, τα καρδιάνι καημένη. Ποιος είδε για Σαρακαδιανή, ποιος είδε την Αρκαδιανή.
Σαν κλέφτη κατημένη, Αρκαδεγιάννη καημένη, σαν κλέφτη κατημένη, Αρκαδεγιάννη καημένη. Το 12 χρόνια Αρκαδεγιάννη, το 12 χρόνους έκανε. Στα κλέφτη κατημένη, Αρκαδεγιάννη καημένη, στα κλέφτη κατημένη, Αρκαδεγιάννη καημένη. Κανείς δεν την Αρκαδεγιάννη, κανείς δεν την γνώρισε. Πως ήταν και λεπτοπούλα, Αρκαδιάννη μικρούλα, πως ήταν και λεπτοπούλα, Αρκαδιάννη μικρούλα. Πάραμε μια μέρα Αρκαδεγιάννη, πάραμε μια μέρα Κυριακή. Που ρίχναν στο λιθάρι, δεν έβγανε φάνη. Που ρίχναν στο λιθάρι, εφάνη κατεφάνη. Χαίρομαι γιατί ο καθηγητής από δίπλα είναι ασυγκράτητος και θέλει να χορέψει. Πραγματικά. Και είναι η δεύτερη ή τρίτη φορά που το εκδηλώνει αυτό. Και έχω όλα αυτά τα χρόνια στην εκπαίδευση, έχουμε κάνει άπειρες εκδηλώσεις. Αυτή πραγματικά νομίζω ότι θα την έχω στην καρδιά μου περισσότερη από πολλές άλλες. Και θέλω να πιστεύω ότι αυτό το χρόνο που αφιερώσαμε σήμερα όλοι για να είμαστε εδώ, είτε σαν πρωταγωνιστές είτε σαν θεατές, είναι κερδισμένος χρόνος για όλα όσα είδαμε και ακούσαμε και βιώσαμε όλοι μαζί σήμερα. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά και εγώ προσωπικά και εκ μέρους του Συλλόγου για την παρουσία σας και τη συμμετοχή μας στη σημερινή μας εκδήλωση. Γέροντα, πραγματικά με συγκινήσατε κι εσείς και ο καθηγητής και το είδα και στο πρόσωπο όλων, μια και είχα και αυτό το προτέρημα να τους βλέπω όλους απέναντί μου. Να κρατήσουμε λοιπόν ζωντανή την ιστορία και τις παραδόσεις μας. Άλλωστε οι σύλλογοι αυτό προσπαθούν να κάνουν, όπως και τα τμήματα πολιτισμού των Δήμων. Να τιμούμε λοιπόν τους προγόνους μας και να μεταλαμπαδεύουμε τις αξίες στις επόμενες γενιές. Από τα βάθη της καρδιάς μου θέλω να σας πω χρόνια πολλά σε όλους και Σπύρο, κλείνοντας την εκδήλωσή μου, την εκδήλωσή μας, θέλω να παρακαλέσω όλους όσους είστε εδώ να ενώσουμε τις φωνές μας σε ένα τραγούδι που μας γεμίζει εθνική υπερηφάνεια και συγκίνηση. Σας καλώ όλους να ψάλετε μαζί μου τον εθνικό ύμνο. Παρακαλώ το Σπύρο να δώσει το έναυσμα και αν θέλετε να ακούσετε και κανένα επιπλέον τραγούδι και είναι έτοιμος ο Σπύρος, ας μας πει και να κλείσουμε.
Πάμε στον εθνικό ύμνο. Σπύρο. Από την κόψη του σπαθιού την τρομερή, σε γνωρίζω από την όψη που με μετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα καλμένη των Ελλήνων